29 Μαΐου του 1453. Πολλά έχουν υποθεί για εκείνη τη μαύρη και αποφράδα ημέρα που έπεσε η πόλη. Πόσα γιατί δημιουργήθηκαν και ακόμα περισσότερα αν. Σε αυτό το βίντεο θα προσπαθήσουμε να ξεκαθαρίσουμε ορισμένα προβληματικά σενάρια για την άλωση που ακούμε κατά καιρούς. Ίσως να είναι η πιο περιβόητη πόρτα στην Ελλάδα, η γνωστή σε όλους μας Κερκόπορτα. Δεν αποκλείεται μάλιστα να έχετε ακούσει τη φράση «Αν δεν υπήρχε ένας προδότης που άφησε σκόπιμα την πόρτα ανοιχτή, η πόλη δεν θα έπεφτε». Ο προδότης? Εντάξει. Πάει ανάλογα με το θείο που λέει την ιστορία. Και τι δεν έχω ακούσει. Από Εβραίους και κληρικούς μέχρι Δημοκράτες και Πασόκους. Αλλά τι συνέβη πραγματικά με αυτή τη μικρή και σχεδόν ξεχασμένη πύλη? Για όσους την ακούν πρώτη φορά, η Κερκόπορτα δεν ήταν μια από τις κύριες πύλες, ανταυτού ήταν ένα μικρό παραπόρτι, όπως το αναφέρει ο ιστορικός Δούκας, το οποίο βρισκόταν κάπου εδώ. Αυτή η μικρή πόρτα που λέτε ήταν αρχικά σφραγισμένη, αλλά με διαταγή του αυτοκράτορα αποσφραγίστηκε. Ο λόγος? Να τη χρησιμοποιούν οι υπερασπιστές για ευνίδιες επιθέσεις στα πλευρά των Οθωμανών. Το κέριο ερώτημα όμως παραμένει. Αφέθηκε σκόπιμα ανοιχτή η Κερκόπορτα? Το ξέρω, η ιδέα της προδοσίας είναι πάντα πιο πιασάρικη. Αλλά οι ιστορικές μαρτυρίες μας πάνε προς μια διαφορετική κατεύθυνση. Ενώ ο Δούκας από τη μία αναφέρει ότι οι Τούρκοι απλώς είδαν την πύλη ανοιχτή και μπήκαν κανιά 50 μέσα, ο Γιώργος Φραντζής από την άλλη, γραμματέας και φίλος του Κωνσταντίνου Παλαιολόγου, δεν την αναφέρει καθόλου όταν περιγράφει την τελική έφοδο των Οθωμανών. Αλλά και ο Ράνσιμαν, για να πάμε σε κάτι λίγο πιο σύγχρονο, καταλήγει στο συμπέρασμα ότι μετά από μια έξοδο των υπερασπιστών η Κερκόπορτα ξεχάστηκε να ασφαλιστεί. Και μεταξύ μας, εδώ το θερμοσύφωνα ξεχνάμε να κλείσουμε καμιά φορά, χωρίς να παίζεται η ζωή μας. Φαντάσου τώρα να πολεμάς για ένα μήνα, να μην τρως καλά, να μην κοιμάσαι καλά, να ζεις με το φόβο ότι αύριο δεν θα ζεις. Πολύ θέλει το ανθρώπινο μυαλό. Ένα ανθρώπινο λάθος φαίνεται πολύ πιο πιθανό από μια συνειδητή πράξη προδοσίας. Τώρα, πόσο μεγάλη διαφορά θα είχε να κάνει αν η πόρτα παρέμεινε κλειστή, θα το δούμε στη συνέχεια. Είναι μια απορία που βασανίζει πολλούς. Πώς μια αυτοκρατορία που κυριάρχησε για πάνω από 1000 χρόνια έπεσε και μάλιστα λόγω χαμηλού ανθρωπίνου δυναμικού. Είναι αδιαμφισβήτητο το γεγονός πως οι υπερασπιστές της πόλης ήταν λίγοι. Στο γιατί όμως είναι που συχνά πικρά το χάνουμε. Πρώτα απ' όλα πρέπει να κατανοήσουμε την πραγματική εδαφική έκταση της αυτοκρατορίας τα τελευταία έτη. Βέβαια, μπορεί να μας μπερδεύει και η λέξη αυτοκρατορία που μας δίνει μια εικόνα μιας απέραντης επικράτειας. Αλλά κάτι τέτοιο απέχει πολύ από την πραγματικότητα. Πιο συγκεκριμένα, η αυτοκρατορία είχε περιοριστεί στην Κωνσταντινούπολη, λίγες πόλεις ατρακτικά παράλια, κάποια νησιά στο Αιγαίο και φυσικά το δεσποτάτο του Μορέως στην Πελοπόννησο. Το τελευταίο μάλιστα διοικούταν από τα αδέρφια του αυτοκράτορα, τον Θωμά και τον Δημήτριο, και λειτουργούσε με σημαντική αυτονομία. Ή μάλλον καλύτερα έκαναν ό,τι ήθελαν. Έτσι, παρόλο που ο τίτλος Αυτοκρατορία παρέμενε, στην ουσία έμοιαζε περισσότερο με μια πόλη κράτος, περιτυκλωμένη από εχθρούς. Αυτή η δραματική γεωγραφική συρρίκνωση προφανώς είχε άμεσες συνέπειες. Καθιστούσε εξαιρετικά δύσκολη, αν όχι αδύνατη, τη συγκέντρωση μεγάλων στρατευμάτων, την άντληση πόρων ή ακόμα και την αποστολή ουσιαστικής οικονομικής βοήθειας προς την πολιορκημένη πρωτεύουσα από τις λιγοστές και συχνά πιεσμένες επαρχίες. Και κάπως έτσι φτάνουμε τον Απρίλιο του 1453, όπου οι υπερασπιστές της πόλης, σύμφωνα με τον έμπιστο γραμματέα του Κωνσταντίνου Παλαιολόγου, τον Γιώργιο Φραντζή, ήταν τραγικά λίγοι. Και για να προλάβω όσους σκέφτονται μήπως κρυφτήκαν στα μοναστήρια, η απάντηση είναι πως τα πράγματα δεν είναι τόσο απλά. Τώρα τα εξωφρενικά νούμερα που ακούγονται μερικές φορές για 200.000 με 500.000 μοναχούς που τάχα απέφευγαν τη μάχη είναι ιστορικά αστήρικτα. Είναι εντελώς παράλογο να πιστεύουμε πως σε μια πόλη των 50 με 70.000 κατοίκων υπήρχαν μισό εκατομμύριο κρυμμένοι καλόγεροι. Ναι, σίγουρα υπήρχαν αρκετοί άμαχοι, αλλά αυτό δεν σημαίνει πως οι μάχημοι μοναχοί απήχαν. Μιας και όπως μας πληροφορεί ένας Βενετός αυτόπτης μάρτυρας, ο Νικολό Μπάρμπαρο, οι καλόγεροι είχαν αναλάβει τη φρούρηση ενός τμήματος του τείχους. Μάλιστα, όταν ο Φραντζής κάνει λόγο για την απογραφή που του ζήτησε ο αυτοκράτορας, μας πληροφορεί πως οι μάχημοι άνδρες ήταν 4.937 δικοί μας και περίπου 2.000 ξένοι. Αν και απογοητευτικό για τον ίδιο, είχε προέλθει αυτό το νούμερο από την καταγραφή όλων των λαϊκών αλλά και των κληρικών, οπότε ακόμα και αν κατέφευγαν στα μοναστήρια οι μάχημοι άνδρες, θα είχαν καταγραφεί. Εν τω μεταξύ, αν υπολογίσουμε πως τα τελευταία χρόνια πριν την άλωση δεν είχαν περάσει χωρίς συγκρούσεις και πως ο αξιόμαχος πληθυσμός είχε δεχθεί σημαντικές απώλειες, τον έχουμε ένα ποσοστό ικανών ανδρών της τάξης του 10% μπορεί να θεωρηθεί ανέλπιστα καλό, αλλά όχι αρκετό. Προτού πέσετε να με φάτε, όντως, η πενιχρή υποστήριξη που λάβαμε από τους Δυτικούς δικαίως μας κάνει να αισθανόμαστε έναν εκνευρισμό. Στο κάτω-κάτω, τόσες εκκλήσεις κάναμε, τόσες προσπάθειες.
Μέχρι και το δαχτυλίδι του πάμε να φιλήσουμε. Και τι μας δώσανε, μπροστά αυτά που περιμέναμε, κυριολεκτικά τίποτα. Και καλά οι ξένοι. Τα αδέρφια του αυτοκράτορα, μια βοήθεια, κάτι. Αυτό ίσως είναι και το μεγαλύτερο κρίμα της όλης υπόθεσης. Και φαίνεται κιόλας από τη βαθιά απογοήτευση που εκφράζει ο Φραντζής για την έλλειψη βοήθειας, καθώς ήταν δίπλα στον Κωνσταντίνο και έβλεπε πόσο προσπαθούσε. Ωστόσο, για να δούμε και τα πράγματα λίγο πιο σφαιρικά, έπαιξαν τον ρόλο τους και οι συγκυρίες. Λίγα χρόνια πριν την πολιορκία, το 1444 είχε προηγηθεί η σταυροφορία της Βάρνας, με σκοπό να ανακόψει την Οθωμανική επικρατικότητα στα Βαλκάνια, αλλά, να το πω πιο απλά, δεν είχε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Οδήγησε σε πάρα πολλούς νεκρούς, ενώ ακόμα και ο Ουγγροπολωνός βασιλιάς πέθανε στη μάχη. Και σαν να μην έφτανε αυτό, 4 χρόνια αργότερα, το 1448, ορισμένα βαλκανικά κράτη συνασπίστηκαν ξανά υπό τους Ούγγρους σε μια απόπειρα να εκδικηθούν την προηγούμενη μεγάλη ήττα τους. Αλλά η τύχη, για ακόμη μια φορά, δεν ήταν με το μέρος τους. Στη λεγόμενη δεύτερη μάχη του Κωσυφοπεδίου, ιτήθηκαν κατά κράτος. Αυτές οι μάχες είχαν εξαντλήσει τους πιθανούς δυτικούς συμμάχους και είχαν μειώσει τη διάθεσή τους για νέες εκστρατείες. Και έτσι, οι όποιες ελπίδες της Κωνσταντινούπολης να τη γλιτώσει εξανεμίστηκαν. Τώρα, για να πάμε και στους δικούς μας, τόσο τα αδέρφια του Παλαιολόγου όσο και το βασίλειο της Τραπεζούντας δεν ήταν σε θέση να βοηθήσουν. Ενώ αρχικά ο Κωνσταντίνος ζήτησε από τα αδέρφια του να το βοηθήσουν, ο Σουλθάνος έστειλε μια στρατιωτική δύναμη να εισβάλλει στο Μοριά ώστε να τους κρατήσει απασχολημένους για να μην υπάρχει το ενδεχόμενο να συνδράμουν στην άμυνα της πόλης. Η Τραπεζούντα, από την άλλη, ούτε είχε αρκετή στρατιωτική δύναμη, ούτε είχε την οικονομική δυνατότητα. Ήδη πλήρωναν φόρο υποτέλεια στους Οθωμανούς και οι πόροι τους ήταν περιορισμένοι. Και σε καμία περίπτωση δεν μπορούμε να πούμε πως ήταν παράλογο να μην στείλουν στρατό μέσα από τα εχθρικά εδάφη, τη στιγμή μάλιστα που η απουσία του όποιου στρατού από την περιοχή θα έθετε σε κίνδυνο την ίδια της την ύπαρξη. Προφανώς δεν λέω ότι όλοι οι Δυτικοί ήταν με το μέρος μας, έτσι. Και σίγουρα αυτοί που προσπαθήσαν να μας βοηθήσουν θα είχαν τη δική τους ατζέντα. Αλλά όσο και αν ο Πάπας έκανε εκκλήσεις στα υπόλοιπα κράτη να συνδράμουν, φωνήβω όντως εν τη ερήμο. Ο ίδιος δεν είχε πλέον την επιρροή των προκατόχων του. Τα βαλκανικά κράτη είχαν αποδεκατιστεί. Οι Άγγλοι και οι Γάλλοι σφαζόντουσαν εδώ και 100 χρόνια. Και ενώ μπορεί οι Βενετοί και οι Γενουάτες να πολέμησαν μαζί μας, η στάση των κρατών τους όμως ήταν ουδέτερη, μιας και πολύ απλά τους βόλευε να έχουν καλές σχέσεις με τους Οθωμανούς. Ενώ μάλιστα θα ήταν άδικο να μην αναφέρουμε και την κατάσταση με τους Σέρβους, που κατ' εμέ ήταν και πιο τραγική. Ο Φραντζής αναφέρει συγκεκριμένα ότι ο άρχοντας των Σέρβων, ως υποτελής των Οθωμανών, βοήθησε τον Σουλθάνο που πολιορκούσε την Κωνσταντινούπολη, με πολλά χρήματα αλλά και ανθρώπινο δυναμικό. Απλά είναι καλό να ξέρουμε πως ενώ δεν ήθελαν όλοι να μας βοηθήσουν, άλλοι και να ήθελαν δεν μπορούσαν. Ενώ κάποιοι άλλοι το πάλεψαν, αλλά οι προσπάθειές τους δεν καρποφόρησαν. Ένα από τα πιο επίμονα και επαναλαμβανόμενα προβλήματα στην ιστορία του λαού μας είναι οι εσωτερικές έρηδες. Στην περίπτωση της άλωσης της πόλης, πολλοί πιστεύουν ότι η διχόνοια, ιδίως γύρω από το ζήτημα της ένωσης με τους Καθολικούς, ήταν ο καθοριστικός παράγοντας για την πτώση. Κάπου εδώ, μάλλον θα σκεφτείτε, έλα, πέρα στο τρίτο αυτό δεν ισχύει, να μας τρελάνεις τελείως. Κοιτάξτε, η απόπειρα για την ένωση των εκκλησιών όντως προκάλεσε συγκρούσεις και διχασμό στο λαό της αυτοκρατορίας. Αυτό είναι αδιαμφισβήτητο. Αλλά ορισμένοι το παρουσιάζουν σαν να υπήρχε η απόλυτη διάλυση. Ότι οι μεν δεν μιλούσαν με τους δε, ότι δεν συνεργαζόντουσαν μεταξύ τους και πως αυτός ήταν ο λόγος που έπεσε η πόλη. Πριν δούμε δύο από τους πιο συχνά κατηγορούμενους της υπόθεσης, θα ήθελα να μου γράψετε στα σχόλια και άλλες απόψεις ή θεωρίες για την άλωση, να τις δούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Λοιπόν, ο πρώτος και καλύτερος είναι ο Μέγας Λούκας Λουκάζων Θαράς, τον οποίο περισσότερο τον ξέρουμε για τη φράση «Καλύτερα σαρίκι τουρκικό παρά τη άρα παπική». Για αρκετό κόσμο, μόνο και μόνο αυτή η φράση είναι αρκετή για να τον καταδικάσει ως προδότη και μαζί του όλους όσους υποστήριζαν την αντιλατινική στάση. Ξέρετε όμως τι παραβλέπετε πολύ συχνά. Πρώτον, δεν είμαστε σίγουροι αν υπόθηκε έτσι ακριβώς από τον ίδιο. Και δεύτερον, και πιο σημαντικό, ακόμα και αν υπόθηκε, δεν σήμαινε ότι εξέφραζε πρόθεση συνεργασίας με τους Τούρκους. Ήταν μια φράση απόγνωσης, έκφραση ενός λαού που βρισκόταν κυριολεκτικά, σε αυτό που λέμε σήμερα μπρος γκρεμός και πίσω ρέμα. Στην πραγματικότητα, ο Νοταράς δεν τα πήγαινε και τόσο άσχημα με τους Δυτικούς όσο παρουσιάζεται, αφού μάλιστα εκεί έστειλε και μέλη της οικογένειάς του για να προστατευτούν. Ο Νοταράς πολέμησε, συνέχισε να ψυχώνει τους υπερασπιστές μέχρι την τελευταία στιγμή, ενώ ο ίδιος εκτελέστηκε μαζί με το μεγάλο του γιο από τον Σουλτάνο. Μάλιστα, αυτό που κάνει ακόμα πιο τραγικό το γεγονός είναι πως τα περισσότερα, αν όχι όλα τα αρνητικά σχόλια που έχουν υποθεί για τον Νοταρά, προέρχονται από τα άτομα τα οποία ανέκαθεν αντιπαθούσαν είτε τον ίδιο είτε την οικογένειά του. Ο δεύτερος συνήθις ύποπτος είναι ο λόγιος και μοναχός τότε Γενάδιος Σχολάριος. Οι κατηγορίες που τον βαραίνουν, πολλές. Ο Γενάδιος έχει κατηγορηθεί από το ότι καταράστηκε τον αυτοκράτορα μέχρι ότι ήταν πράκτορας του Σουλτάνου. Αλλά πόσα από αυτά ισχύουν? Ναι, διαφωνούσε έντονα με την Ένωση των Εκκλησιών και το περιβόητο κείμενό του που εξηγούσε το γιατί αναρτήθηκε στην πόρτα του κελιού του στις 14 Νοεμβρίου του 1452.
5 ολόκληρους μήνες πριν φανεί ο Μωάμεθ στον ορίζοντα. Και όχι, δεν ανέφερε κανένα ανάθεμα κατά του αυτοκράτορα. Αντίθετα, μόλις λίγες μέρες αργότερα δήλωσε δημόσια ότι θα σιωπήσει για το θέμα για να μην δημιουργήσει διχασμό μπροστά στον επερχόμενο κίνδυνο. Μάλιστα, ο Σχολάριος πίστευε στην έμπρακτη άμυνα, καθώς όπως έλεγε, αν οι άνθρωποι δεν κάνουν ό,τι περνάει από το χέρι τους, οι ψαλμοδίες από μόνες τους δεν αρκούν. Ενώ παράλληλα επέκρινε τους πλούσιους που δεν συνείσφεραν στην οχύρωση της πόλης. Τέλος, ο ίδιος αντί να προσπαθήσει να το σκάσει, έμεινε, εχμαλωτίστηκε και πουλήθηκε σαν σκλάβος. Η μετέπειτα επιλογή του ως πατριάρχη από τον κόσμο που είχε απομείνει στην πόλη οδήγησε στην απελευθέρωσή του. Σίγουρα όμως βόλεψε το Σουλτάνο, μιας και στο πρόσωπό του είδε έναν άνδρα που οι Ορθόδοξοι είχαν σε εκτίμηση, ενώ ο ίδιος δεν είχε δεσμούς με τους Λατίνους. Το μόνο σίγουρο είναι πως τα δύο αυτά στρατόπεδα είχαν ένα κοινό σκοπό που τους έκανε να βάλουν στην άκρη τις διαφορές τους: τη σωτηρία της πόλης. Το οποίο επιβεβαιώνεται και από τον ιστορικό Κριτόβουλο, ο οποίος μας λέει πως οι Κωνσταντινοπολίτες, παρά τις θεολογικές τους διαφορές, μπροστά στον επικείμενο κίνδυνο συσπυρώθηκαν για την άμυνα της πόλης. Τώρα πατήστε εδώ για να μάθετε τα βασικά πράγματα που πρέπει να γνωρίζετε για το Βυζάντιο, ή αλλιώς εδώ για να μάθετε για την επική μάχη των Βυζαντινών που άλλαξε τον κόσμο. Εμείς θα τα ξαναπούμε σε ένα επόμενο βίντεο.